Φίλοι μου, καλησπέρα. Το κείμενο που ακολουθεί αποτελεί μια σύνοψη σκέψεων για την ποιητική μου συλλογή, το ημερολόγιο της αγάπης. Καλή σας ακρόαση. Την αγαπώ τη μοναξιά. Έχω ορκιστεί άπειρες φορές στο όνομά της, πως δεν θα την αποχωριστώ ποτέ. Άλλωστε, τα πρώτα μου χρόνια τα μεγάλωσα στην αγκαλιά της. Τότε που μέσα στο σκοτάδι της εξομολογούμουν ψιθυριστά τις σκέψεις μου, κρυβώντας τις από τους υπόλοιπους ανθρώπους. Μα και εκείνη έστεκε πάντα συνεπή στη θλίψη μου. Μου στάθηκε πιστή σύντροφος, σκουπιζοντάς μου το πρώτο δάκρυ που κύλησε στο στόμα, επουλώνοντας τόσες και τόσες φορές το πένθος που μ' αγκάλιασε. Δεν χρειαζόμουν άλλη απόδειξη για να αποφασίσω ότι μονάχα μαζί της μπορώ να ανασάνω ελεύθερος. Ζωγραφίζοντας ανέμελος στα χαρτιά με χρώματα, συναισθήματα και λέξεις, όσα ποθούσα, θαρώντας πως ποτέ δεν θα τα ζήσω. Και πάντοτε, για έναν ήλιο που φιλοξενούσα στο στόμα, μεγάλωνα και από ένα φεγγάρι στα θλιμμένα μου μάτια, υπομένοντας το μόνο τρόπο που πίστευα πως είναι η αγάπη. Για αρκετό καιρό ζούσα με τις κουρτίνες κλειστές και την ανάσα φυλακισμένη στο στόμα, τα μάτια σκοτεινά και τα δάχτυλα χαμένα, προσελκύοντας την πένα μου όνειρα φοβισμένα. Εκείνα που φυγάδες μοιάζουν και όταν τελικά σου συστήνονται, σε κλέβουν για αιώνες μαζί τους. Κι εγώ επέμενα να σκαλίζω με τα νύχια την καρδιά, θέλοντας άραγε να ξεθάψω την ανοιχτή πληγή μου. Και ο καιρός κύλησε, διατηρώντας το βλέμμα τάραχα σκυφτό. Τόσο σκυφτό που ρίζωσε στο χώμα, και όταν τύχαινε να παίρνω ανέλπιστα κάποια ανασεμιά, ανέμενα καρτερικά πότε θα εμφανιστεί στο ζυγό το επόμενο δάκρυ για να ισορροπήσει. Και από τούτα είχα μαζέψει αρκετά στις παλάμες. Γι' αυτό φοβόμουν άλλωστε να αγκαλιάσω τους ανθρώπους. Μην αθελά μου τους βαρύνω με το σκοτάδι μου. Μα τώρα το ξόρκισα κι αυτό. Γιατί όπως συμβαίνει συνήθως με τα όνειρα, κάποια στιγμή τολμούν και βγαίνουν αληθινά. Κάποιος ρίχνει μια πετρούλα στη λίμνη σου, ταράζοντας για πάντα τη σιωπή σου. Και τι να κάνω που η ψυχή της μου έτεινε έτσι ξαφνικά το χέρι. Και ξέρεις, θα ήθελα τόσο να πλέξουμε τα δάχτυλα και να ονειρευόμαστε μαζί. Συνέβη μια μέρα φωτεινή. Τέτοια θα ήταν, δίχως άλλο. Δεν θυμάμαι αν μου χαμογέλασε καθώς πλησίαζε στο μέρος μου. Μα αν συνέβη, τότε πραγματικά πρέπει να πόνεσα για να λυτρωθώ. Βλέπεις, δεν είχα μάθει ως τότε να αναπνέω ξέχωρα από τη μοναξιά. Και τι να πω, που η σιωπή της θυμίζει τόσο το θρώισμα της γαλήνιας θάλασσας. Εκείνης που σε ταξιδεύει, δίχως να σε κάνει να νιώθεις ναυαγός στον απέραντα της κόσμου, με ό,τι δικό της να σου δείχνει πως ανήκει. Και είναι από τις πρωτόγνωρες στιγμές που ξέρω τι θέλω, τι είμαι και που έχω ανάγκη να είμαι. Ίσως επειδή έχω αφαιθεί στα χνάρια της δίχως ενοχές και αμφιβολίες. Και όσο βαθίζω στο πλάι της, ανακαλύπτω πως ακόμα και αυτό κρύβει κάποιες φορές πόνο. Είναι που θέλω να εμπιστευτώ αμέτρητα όνειρα στα μάτια της, μα η απουσία της με στοιχιώνει, κάνοντάς με να αναρωτιέμαι αν είναι τελικά μια μάγισσα της φαντασίας μου ή ένα σύννεφο που το παρέσυρε ο αγέρας. Έπειτα κοιτώ στον καθρέφτη τα μάτια μου. Αυτά που κάποτε έστηκαν μετέωρα σαν δυο θαμπά αστέρια που τρεμόσβηναν στον ουρανό, μα τώρα λάμπουν, έτοιμα να θυσιαστούν στην κάθε ευχή της. Και γνωρίζω πως δίχως άλλο, μόναχα αυτή θα ήταν υπέτεια για κάτι τέτοιο. Κάτι μέσα μου αλλάζει. Το νιώθω. Το ακούω στο καρδιοχτύπη μου, στις πρωινές μου σκέψεις και στη γαλήνη πριν σφαλίσω τα βλέφαρα και κοιμηθώ. Τις τελευταίες μέρες συναντώ τη σκιά της στους στίχους από τα τραγούδια. Την αγγίζω στα χρώματα των λουδιών. Την αναπολώ στα όνειρά μου. Νομίζω μάλιστα πως το άρωμά της έχει ποτίσει τα δάχτυλα, την πένα, το μελάνι και τις λέξεις που γράφω. Και αν δεν είναι αυτό τυράνια, τότε τι είναι?